Είμαστε στο Melody of Taste, την Πελοπίδα και το κοτέτσι του και εμένα την Αλβίνα. Σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Ελπίζω και εύχομαι να είστε όλοι καλά και να συνεχίζετε να είστε καλά. Και αυτό που έχω εγώ σήμερα να σας προτείνω είναι το παγωτό σορμπέ. Τύπου σορμπέ, θα δείτε όλη τη διαδικασία. Είναι ένα παγωτό το οποίο φτιάχνεται με ελάχιστα υλικά. Θα κάνουμε 3 γεύσεις, οι οποίες 3 γεύσεις, σε κάθε μία γεύση από τις 3 θα έχουμε μόνο από 2 συστατικά και θα δείτε τι είναι αυτό. Εύχομαι και είμαι σίγουρη σχεδόν ότι θα το αγαπήσετε, γιατί είναι υγιεινό, δεν θα χρειαστούμε γάλα, δεν θα χρειαστούμε κρέμα γάλακτος, δεν θα χρειαστούμε τη ζάχαρη τη κλασική. Και για να μην σας τα λέω όλα τώρα, πάμε να ξεκινήσουμε για να καταλάβετε πώς γίνεται και πολύ πιθανόν ότι το ξέρετε, το διαδίκτυο είναι τεράστιο, οπότε κάπου θα το έχει πάρει το μάτι σας. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να ετοιμάσουμε τις μπανάνες για να τις βάλουμε στην κατάψυξη, για να παγώσουν μία νύχτα και μετά να φτιάξουμε το παγωτό χωρίς γάλα, χωρίς λιπαρά, ένα πολύ υγιεινό παγωτό τύπου σορμπέ. Οπότε, για κάθε γεύση που θα φτιάξουμε θέλω 2 μπανάνες και θα κάνουμε 3 διαφορετικές γεύσεις. Κόβουμε αυτές τις μπανάνες με αυτόν τον τρόπο, στρογγυλά, για να παγώσουν καλύτερα. Και έχω πάρει 3 πολυμπάξ, βάζω μέσα και συνεχίζω με τις υπόλοιπες μπανάνες. Αφού έχω μοιράσει σε 3 σακούλες από 2 μπανάνες, κομμένες ροδέλες, θα τις απλώσω έτσι για να παγώσουν καλά, τις κλείνω και μπαίνουν στη κατάψυξη για μία νύχτα. Λοιπόν, και η πρώτη μας γεύση από τις 3 που θα σας δείξω είναι μπανάνα και μέλι. Η μπανάνα μας έχει παγώσει, βλέπετε, είναι ουσιαστικά παγάκια. Το blender πρέπει να είναι αρκετά δυνατό, διότι ουσιαστικά θα χτυπάμε την μπανάνα μας και θα τη χτυπάμε για αρκετή ώρα. Λοιπόν, αδειάζουμε τις μπανάνες να έχουμε δίπλα μας την σπάτουλα, γιατί θα το ανοίγουμε και θα το σπρώχνουμε λίγο κάτω μέχρι να αποκτήσει την υφή που θέλουμε, για να μοιάζει με παγωτό σορμπέ.
όσο θα χτυπάμε έχουμε ένα δοχείο το οποίο έχουμε βάλει μέσα στην κατάψυξη. Το δοχείο αυτό που θα βάζουμε το παγωτό, που θα το έχουμε ετοιμάσει για να το βάζουμε στο ψυγείο. Αλλά και το σκεύος πρέπει να είναι παγωμένο. Προσθέσουμε ένα κουτάλι της σούπας μέλι. Το μέλι καλό είναι να είναι καλό. Εσείς αν θα με ρωτήσετε για το βαζάκι αυτό με το μέλι, δοχείο για μέλι που είναι μία μελισσούλα και εδώ μελισσούλες και έχει και το χερούλι της, δηλαδή το κουτάλι του, αυτό είναι από το Zara Home. Σας προλαβαίνω γιατί ξέρω ότι θα ρωτήσετε. Και βάζω ένα κουτάλι της σούπας Βάλαμε λοιπόν ένα κουτάλι μέλι και συνεχίζουμε το χτυπή. Θα ανοίξουμε, νομίζω είναι η τελευταία φορά που θα το ανοίξουμε γιατί αρχίζει και παίρνει τη μορφή του παγωτού σορμπέ. Θα σας δείξω και από κοντά, αλλά θα το δείτε κιόλας. Βλέπετε πόσο είναι. Το σπρώχνω. Αλλά νομίζω δεν χρειαζόμαστε άλλο. Έτσι για να το ελέγξουμε καλύτερα θα το κάνουμε. Εγώ θα έχω αυτό το δοχείο που είναι για 3 θέσεις, γιατί θα έχουμε 3 διαφορετικές γεύσεις παγωτού και το είχα στην κατάψυξη, βλέπετε ότι είναι κρύο και τώρα θα βγάλουμε αυτό που έχουμε φτιάξει, θα το βάλουμε σε πρώτο τμήμα. Βλέπετε πως είναι, έτσι. Και το βάζουμε μέσα στο πρώτο. Κοιτάξτε πως είναι, σαν παγωτό. Όχι σαν παγωτό είναι τέλος πάντων. Απλά χωρίς γάλα, χωρίς κρέμα γάλακτος. Σορμπέ. Και όπως είναι, τον πάμε στην κατάψυξη. Θα το φτιάξουμε ωραία. Πάει το πρώτο και μπαίνει στη κατάψυξη. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη δεύτερη γεύση. Η δεύτερη γεύση πάλι είναι η μπανάνα. Δεν θα πλύνουμε το blender γιατί βάζουμε το ίδιο συστατικό που είναι η μπανάνα, οπότε δεν έχει νόημα. Αδειάζουμε το δεύτερο σακουλάκι που έχουμε με μπανάνες. Θυμίζω ότι έχουμε καταψύξει από 2 μπανάνες για κάθε γεύση για μία νύχτα. Τώρα αν θα το έχετε στο ψυγείο σας για πολλές μέρες δεν θα μας χαλάσει καθόλου, γιατί αν τις έχετε κατεψυγμένες μπορείτε να φτιάξετε παγωτό, δηλαδή και 5 λεπτά πριν έρθουν κάποιοι φίλοι. Λοιπόν, η δεύτερη γεύση λοιπόν είναι μπανάνα με φράουλα. Εδώ έχω 10 φράουλες, τις οποίες τις έχω κόψει σε μικρότερα κομμάτια και πάμε να χτυπήσουμε πρώτο την μπανάνα και μετά θα προσθέσουμε την φράουλα.
Και αρχίζουμε και χτυπάμε και αυτή την μπανάνα. Αυτό που ξέχασα να σας πω, ότι σε αυτή εδώ τη γεύση θα τη φτιάξουμε με στέβια υγρή. Επίσης ένα κουτάλι της σούπας. Λοιπόν, θα σπρώξουμε λίγο. Βοηθάμε λίγο με σπάτουλα. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγες φράουλες. Οι μισές. Μισό κουτάλι της σούπας στέβια να βοηθήσει να χτυπήσουμε και άλλο μισό θα βάλω προς το τέλος. Τόσο. Γι' αυτό λέω ότι το blender πρέπει να είναι δυνατό, ουσιαστικά σαν να χτυπάμε πάγο. Αλλά μπορεί να έχετε και πάρα πολύ καλό blender μεγάλο, οπότε δεν θα δυσκολευτείτε καθόλου. Λοιπόν, ελάτε να το σπρώξουμε λίγο. Δεν είναι καθόλου δύσκολο, καθόλου. Προκειμένου να φάμε κάτι υγιεινό, ας διαθέσουμε λίγο χρόνο παραπάνω. Βλέπετε πως αλλάζει το χρώμα. Αυτό θα γίνει ροζ. Ωραία. Και σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε τις υπόλοιπες φράουλες. Και άλλο μισό κουτάλι της σούπας στέβια και είμαστε ok και με αυτή τη γεύση. Δεν είμαστε ok ακόμα, αλλά εννοώ ό,τι αφορά τα συστατικά. Λοιπόν, θα το σπρώξουμε λίγο. Θα δούμε αν έχουν μείνει τα κομματάκια φράουλας, ναι έχουν μείνει, οπότε θα το κάνουμε έτσι για να πάνε κάτω, να χτυπηθούν καλά και βλέπετε πως είναι η υφή του. Νομίζω φαίνεται έτσι, δεν έχει να ζηλέψει το παγωτό με κρέμα γάλακτος και γάλα και όλα αυτά τα βαριά. Και δεν θα πω βλαβερά, ok, γιατί τρώμε καμιά φορά και εμείς αυτά. Λοιπόν, είναι έτοιμο και πάμε να το βάλουμε στο σκεύος για να μπει στην κατάψυξη. Η ποσότητα με φράουλα είναι μεγαλύτερη από τα άλλα, διότι εδώ υπάρχει και άλλο ένα συστατικό όπως είναι η φράουλα. Άμα το φτιάξετε μία φορά και θα το δοκιμάσετε, θα με θυμηθείτε. Θα το φτιάχνετε κάθε φορά. Βλέπετε πόσο μεγαλύτερη ποσότητα είναι. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Χωρίς υπερβολές, έτσι. Καταρχήν δεν θα έχετε τύψεις αν θα το τρώτε. Βέβαια με μέτρο πάντα, το ξέρετε πολύ καλά. Αλλά για να φάτε μία μερίδα, 2 μπάλες, αυτό το παγωτό σας πληροφορώ ότι δεν θα σας κάνει κακό. Να το φτιάξουμε ωραία και μπαίνει κατάψυξη και αυτό.
Και πάμε να φτιάξουμε τώρα την τρίτη μας γεύση, η οποία η τρίτη μας γεύση θα είναι με γεύση σοκολάτα, κακάο θα βάλουμε. Βάζουμε πάλι τις ροδέλες μπανάνας μέσα. Δηλαδή θα έχουμε τις μπανάνες, θα έχουμε 2 κουταλιές της σούπας κακάο, ένα κουτάλι της σούπας μέλι. Λοιπόν, βλέπετε πως είναι. Βάζουμε σε αυτό το σημείο 2 κουταλιές της σούπας κακάο. Θα χτυπήσουμε με το κακάο και μετά θα βάλουμε μέλι. Θα σπρώξουμε λίγο, να το βοηθήσουμε. Αυτό με το κακάο ίσως είναι το πιο δύσκολο, διότι ουσιαστικά βάλαμε ένα στερεό υλικό, δηλαδή σκόνη κακάο, που λιγάκι δυσκολεύει το ανακάτεμα. Λιγάκι όμως, μην φανταστείτε, απλά υπάρχει διαφορά με τα άλλα. Αλλά όσο θα λιώνει η μπανάνα, τόσο πιο εύκολο θα είναι. Ελάτε να του προσθέσουμε τώρα μέλι, ένα υγρό στοιχείο το οποίο θα βοηθήσει. Okay. Λοιπόν, βάλαμε και μέλι και συνεχίζουμε. Λοιπόν, ελάτε να το σπρώξουμε λίγο. Δείτε υφή. Βλέπετε, κοιτάξτε. Πάλι σας λέω, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ίσως κάποιες κυρίες από εσάς το έχετε ήδη φτιάξει. Το ξέρετε δηλαδή. Και πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι είναι ένα υγιεινό. Βλέπετε ακόμα και από το ήχο που βγάζει το blender μπορείτε να καταλάβετε ότι αυτή η γεύση με κακάο είναι λιγάκι διαφορετική όσον αφορά την υφή και είναι πιο συμπαγές, ας πούμε. Αλλά δείτε. Λοιπόν, και ελάτε να βάλουμε το κακάο μας, γεύση κακάο. Τέλειο. Και ολοκληρώσαμε και με τις 3 γεύσεις. Θα το αφήσουμε για 2-3 ώρες στο ψυγείο και μετά θα το σερβίρουμε, θα σας δείξω πώς θα το σερβίρω. Να το βάλουμε και αυτό ωραία. Και μπαίνει στην κατάψυξη. Και φτιάξαμε αυτή την ομορφιά. Πόσο όμορφο είναι. Θα σας δείξω και από κοντά. Κακάο, φράουλα και μπανάνα. Και πάμε να το σερβίρουμε. Θα δείτε και την υφή
για να το φτιάξετε κι εσείς και θα μου πείτε. Φύγαμε να το σερβίρουμε. Και θα τις βάλουμε τις γεύσεις ωραία, ξεχωριστά η κάθε μία γεύση. Θα βάλουμε πρώτα ορίστε, θα σας δείξω, η υφή του είναι κανονική όπως είναι το παγωτό. Πάμε να βάλουμε τώρα την φράουλα. Και την μπανάνα. Από μία μπάλα. Σας το δείχνω από κοντά για να δείτε την υφή, για να δείτε πώς είναι. Και τελειώσαμε και σήμερα με την συνταγή παγωτού και ελπίζω να σας αρέσει και να το σημειώσετε, να το κρατήσετε για να το φτιάξετε και να χαρείτε εσείς και οι οικοί σας και τα παιδιά και τα εγγόνια. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που ήσασταν στο Melody of Taste με την Πελοπίδα και το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα και στηρίξτε με ένα like, με ένα σχόλιο, προωθήστε το βίντεο, μοιραστείτε τις συνταγές με τους φίλους σας, με τις φίλες σας και κάντε εγγραφή αν έχετε φτάσει μέχρι εδώ και σας άρεσε το περιεχόμενο και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις. Και εγώ σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη συνταγή. Γεια σας! Λοιπόν, με βλέπετε και εδώ με την κορδέλα την άλλη. Σας άρεσε η μαύρη κορδέλα, τώρα έχω βάλει την άλλη κορδέλα. Αλλά με αυτό πρέπει το μαλλί μάλλον να το μαζέψω, να το κάνω κότσο και να κάνω αυτό. Λοιπόν, αυτά με βολεύουν πάρα πολύ όταν κάνω δουλειές, δεν πέφτουν τα μαλλιά. Ξέρετε, έχω θέμα όταν μαγειρεύω ούτε καν, δηλαδή υπάρχει περίπτωση να είμαι, ας πούμε, να είναι μαλλιά λιτά, αλλά γενικά μ' αρέσει να είναι μαζεμένο για να μπορέσω να κάνω δουλειές, αλλά όταν βγαίνω το κάνω λίγο έτσι, αλλά με γαλήνια. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω εγώ σήμερα είναι, θέλω να καθαρίσω αυτή τη ζώνη, δηλαδή με τα εργαλεία της κουζίνας που είναι κρεμασμένα πάνω από την, θα σας δείξω έτσι για να φαίνεται καλύτερα. Λοιπόν, το οποίο βρίσκεται εδώ, όλα αυτά θα μπουν τώρα στο πλυντήριο πιάτων, να πληθούν όλα, θα βγάλω και την μπάρα αυτή, θα την καθαρίσω και αυτή θα μπει και θα καθαρίσω την εστία και το κομμάτι αυτό του πάγκου δίπλα στο νεροχύτη. Λοιπόν, αυτά κάνω εγώ όλο αναλυτικά, δηλαδή πολύ δυνατά πριν τα Χριστούγεννα και πριν το καλοκαίρι και μετά το καλοκαίρι, 3 φορές το χρόνο, 3-4 κάπου εκεί, τέλος πάντων, πες κάθε τρίμηνο. Λοιπόν, εχθές έκανα όλη αυτή τη ζώνη. Λοιπόν, αυτό το σημείο που έχω όλα για τον καφέ και το φούρνο μικροκυμάτων. Το έκανα εχθές, όλο το καθάρισα και πίσω και τα λοιπά και τώρα πάμε να κάνουμε αυτό εδώ το τμήμα και από εδώ και προς τα αριστερό. Βγάζω λοιπόν όλα. Βγάζω φυσικά και αυτούς τους κρίκους. Τους κρίκους αυτούς κάποια κυρία με ρώτησε, τα έγραψα, αλλά δεν ξέρω αν το διάβασε, γιατί όταν γράφω με ρωτάτε, γράφω εγώ,
αλλά δεν μου απαντάτε μετά αν πήρατε το μήνυμα ή δεν το πήρατε. Τέλος πάντων, αυτούς τους κρίκους και όπως και αυτή την τη ράγκα, την έχω πάρει στο IKEA. Και με βγαίνει με αυτόν τον τρόπο και κουμπώνεις αυτά εδώ, οπότε το βγάζεις άνετα και πάμε να τα βάλω τώρα όλα στο πλυντήριο πιάτο. Περιμένουμε το πλυντήριο. Λοιπόν, βγάζω και αυτά από εδώ. Θα τα καθαρίσουμε μετά. Κανονικά θα έπρεπε να βάλω και τα φίλτρα, αλλά τα φίλτρα θα τα καθαρίσω άλλη μέρα. Λοιπόν, επειδή πιτσιλάει εδώ πολύ και εδώ λιγότερο, σε αυτό εδώ, εγώ θα χρησιμοποιήσω το overlay, που είναι λιποκαθαριστής για κουζίνα, γιατί με άλλα δεν είμαι ευχαριστημένη. Και στην αστεία θα βάλω το Astonish. Έχουμε πει για αυτό το προϊόν με λεμόνι, εμένα μου αρέσει πολύ. Και αφήνουμε να δράσει ένα τέταρτο. Λοιπόν, περιμέναμε ένα τέταρτο, 20 λεπτά νομίζω περάσανε. Λοιπόν, έχω σφουγγαράκια, αυτά τα σφουγγαράκια που είναι για το πλύσιμο πιάτων. Τα αλλάζω στην κουζίνα πάρα πολύ συχνά, δηλαδή κάθε 2 εβδομάδες. Γι' αυτό παίρνω φθηνά και αυτά είναι τα φθηνά του Μασούτη, που είναι μέσα σε μια συσκευασία 2 σφουγγάρια. Και έχουν νομίζω 98 λεπτά, 1 ευρώ πες. Λοιπόν, επίσης αυτά που μου αρέσουν πολύ είναι του Yusk, αλλά έχω να πάω πάρα πολύ καιρό στο Yusk, οπότε και τελευταία φορά που πήγα δεν είχε. Λοιπόν, και τις αφήνω αυτές που τις βγάζω από την κουζίνα τα πιάτα, το κάνω ανακύκλωση δηλαδή, recycling. Λοιπόν, θα το βρέξω και το χρησιμοποιώ για τέτοιες. Λοιπόν, βρέχω λοιπόν το σφουγγαράκι και αρχίζω, σκουπίζω εδώ, να φύγουν όλα τα λίπη αν υπάρχουν. Σίγουρα υπάρχουν, απλά δεν φαίνεται τόσο πολύ εδώ. Αυτό που βλέπετε εδώ δεν είναι ξύλο, είναι πλακάκια, είναι η ίδια πλακάκια που έχω κάτω. Αυτό ήταν η δική μου σκέψη όταν το κάναμε, την έφτιαχνα την κουζίνα πριν πολλά χρόνια. Δεν ήθελα να έχει πολλά χρώματα, δηλαδή πρέπει να ήταν όλα, ξέρετε πώς είμαι εγώ, με έχετε μάθει, και είπα στο μάστορα να μου βάλει τα πλακάκια και εδώ στον τοίχο και στο πάκο. Κάτι έκανα. Λοιπόν, πολύ ωραία, αφού το έχουμε τρίψει. Τώρα αυτό εδώ. Επίσης πολύ καλή δουλειά κάνει. Ξεπλένω.
πολλές φορές μέχρι να βγει καθαρό. Ωραία. Κάνω ένα έλεγχο και με χαρτί κουζίνας. Με την ξύστρα. Αν και δεν υπάρχει, θα ανάψω το φως εδώ καλύτερα. Νομίζω δεν υπάρχει κάτι, το έχει... Όχι. Είναι καθαρό, είναι σούπερ. Δεν χρειάστηκε αυτό. Και πάμε, προχωράμε. Και ελάτε τώρα να φτιάξουμε εδώ τις γούρνες. Λοιπόν, για το νεροχύτη χρησιμοποιώ αυτό εδώ το προϊόν. Σας έχω πει ότι έχει χλώριο μέσα, αλλά καθαρίζει μόνο με αυτό. Και με σόδα έχω δοκιμάσει κτλ. Εμένα μου αρέσει. Εσείς μην το κάνετε αν δεν σας αρέσει το χλώριο και το αποφεύγετε, μην το κάνετε. Θα βάλω και εδώ λίγο διαλυτή. Αν και εδώ δεν έχει πιτσιλές και τέτοια, αλλά καλού κακού θα το κάνω. Και βάζω το προϊόν αυτό πάνω και στη βρύση, την μπαταρία. Ωραία. Αφήνω λίγο να δράσει και συνεχίζω. Λοιπόν, άφησα λίγο να δράσει. Αυτό το σημείο βέβαια εννοείται ότι το πλένω πολύ πιο συχνά, σχεδόν, αν όχι καθημερινά, κάθε δεύτερη μέρα περνάει, γιατί εδώ είναι τα πιάτα. Λοιπόν, και θα συμπληρώσω, εδώ έχω το υγρό Planet που είναι Veggie Watch για τα λαχανικά και τα φρούτα. Ωραία. Ανακύκλωση. Πάμε να πλύνω τώρα τα δοχεία αυτά που είναι.
Αυτό το βουρτσάκι με βοηθάει πάρα πολύ όταν πλένω το πλαστικό μέρος από την καφετιέρα. Εισχωρεί πάρα πολύ στις γωνίες και βοηθάει πάρα πολύ, γι' αυτό το έχω εδώ. Το έχω πάρει στο Yusk, είναι το μόνιμο προϊόν στο Yusk. Αυτό εδώ dispenser για το υγρό πιάτων, αυτό είναι από Zara Home. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Μπαίνει εδώ και αυτό το βουρτσάκι με βοηθάει σε διάφορες δουλειές εδώ στη κουζίνα. Αυτό το έχω πάρει από το Flying Tiger, αλλά έχουν όλοι, νομίζω και Yusk έχει και IKEA έχει. Είναι αυτά εδώ τα σφουγγαράκια που παίρνω από το μασούτι. Λοιπόν, ωραιότατα. Πάμε τώρα να καθαρίσω τη βάση για τα μαχαίρια. Λοιπόν, και πάει στη θέση του. Τη θέση του είναι εδώ. Ελάτε να καθαρίσω και αυτά. Αυτό καθαρίζω με σφουγγάρι και το υγρό για πιάτα, τίποτα άλλο δεν μπαίνει. Αφήνω λίγο να δράσει. Λοιπόν, το άφησα λίγο να δράσει. Σκουπίζω. Όλα αυτά τα gadgets είναι της KitchenAid. Αν ενδιαφέρεστε. Και επίσημος αντιπρόσωπος στην Ελλάδα είναι Frigo Ελλάς, ο οποίος νομίζω έχει τη χοντρική, νομίζω, δεν είμαι σίγουρη, αλλά παίρνει ο επόμενος αντιπρόσωπος. Είναι η παρουσίαση, τα φέρνει, είναι αμερικάνικο προϊόν, από 1800 κάτι, είναι όλα, και τα μίξερ μου όλα. Εντάξει, δεν είναι το πιο οικονομικό. Είναι στις ίδιες τιμές που έχει το SMEG. Αν τη ξέρετε την ιταλική μάρκα. Ωραία, έτοιμο αυτό. Και πάμε να το κάνουμε και αυτό. Αφήνω και αυτό για λίγο. Πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, ευκαιρία είναι να τα πλύνω και αυτά εδώ.
καμιά φορά έχει πιτσιλές και εδώ. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι le crochet, τα γαλλικά. Αν σας ενδιαφέρει θα σας γράψω ποιο μαγαζί το φέρνει. Λοιπόν, όλες οι σπάτουλες βγαίνουν με αυτόν τον τρόπο. Κάποια χρησιμοποιώ πολύ πιο συχνά και είναι πλημμένα, οπότε δεν υπάρχει λόγος εγώ τώρα να το πλύνω. Αυτό είναι καθαρό. Θα πει μόλις θα στεγνώσουν αυτά. Λοιπόν, και ελάτε να το συναρμολογήσουμε τώρα. Λοιπόν, το κουμπώσαμε. Ωραία. Και πάμε να βάλουμε τώρα τους γάντζους. Λοιπόν, αυτά είναι έτοιμα και πάμε να βάλουμε τώρα. Ωραία. Ωραιότατα. Νομίζω καλύτερα δεν θα μπορούσε να είναι. Και νομίζω ότι το καλύτερο αποτέλεσμα δεν μπορούσε να είναι. Έτσι, λοιπόν, το καθαρίσαμε όλα.